το δάχτυλο έτσι με τον καλό. Δεν είναι δυνατόν, σας παρακαλώ. Τελειώσαμε. Όχι, ακόμα δεν ξεκινήσει. Πάρα πολύ ωραία κύριε Τραπάκουλα. Θες λεφτά. Λεφτά θες, ευρώ. Τι να τα κάνω τώρα. Ξέρω εγώ, μια ώρα μπήκε μέσα, πέσουν τα καρτάλια πάνω εκεί. Δώσε μου 30 ευρώ, ένα, 40. 50 ο άλλος, τι είναι τούτη αυτή που έχεις εκεί. Α, λέτε για τους συνεργάτες μου, μην δίνετε σημασία κύριε Τραπάκουλα. Όχι, δίνω. Δεις να λεφτά είναι συνέχεια αυτή, κατάλαβες. Μην δίνετε σημασία, δεν πειράζει. Αγνοήστε το εσείς. Αφήστε το, δεν πειράζει. Εσύ θες λεφτά, 100 ευρώ είναι καλά. Όχι, όχι, δεν θέλω κύριε Τραπάκουλα λεφτά. Όχι, σας παρακαλώ. Τι είναι αυτό το. 150. Όχι κύριε Τραπάκουλα, δεν θέλω λεφτά. Τι 150 και τι είναι αυτά τα πράγματα, σας παρακαλώ. Σωστά. Δεν είναι δυνατόν. 200. Κύριε Τραπάκουλα, δεν θέλω λεφτά, δεν με ακούτε, σας παρακαλώ. Είμαστε ζωντανοί. 250. Δεν θέλω λεφτά. Πόσα παίρνει ο Πούστης. 3 εκατοστάρικα δεν θέλουν φράγκο παραπάνω, το ξέρεις. Κρατήστε τα χρήματά σας κύριε Τραπάκουλα, κρατήστε τα. Θα σας χρειαστούν. Μάλιστα. Εξάλλου. Εξάλλου. Ναι, λέω εξάλλου. Εξάλλου. Εξάλλου κύριε Τραπάκουλα. Ναι, εξάλλου. Δεν σας καλέσαμε. Ένα φύγω το θέμα. Πού να πάτε. Εγώ κάλεσα δεν πάω πουθενά, το ξέρεις. Κύριε Τραπάκουλα, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Με κάλεσα δεν μου Σας σας. καλέσαμε, σας παρακαλώ. 40 τηλέφωνα έβαλε στη Τσούπρα και με πήρε. Ναι κύριε Τραπάκουλα. Ναι. Δεν σας καλέσαμε. Φεύγω τώρα. Κύριε Τραπάκουλα, σας παρακαλώ. Με κάλεσα τον Χριστιανό μου δεν με κάλεσα. Σας καλέσαμε κύριε Τραπάκουλα. ωραία. Δεν με αφήνετε. Δεν σας καλέσαμε εδώ για να μας δώσετε χρήματα. Έτσι φαίνεται. Μα δεν με αφήνετε να τελειώσω την πρότασή μου. Εδώ λοιπόν σας καλέσαμε κύριε Τραπάκουλα για να μας δώσετε μια ωραία συνέντευξη. Τι να σας δω. Μια συνέντευξη κύριε Τραπάκουλα αυτό. Μια συνέντευξη. Άμα ναι, έχω πολύ ευχαρίστηση. Τέτοια πράγματα δεν έχω φέρει μαζί μου. Θες ένα κεφάλι τυρί. Τι να το κάνω. Μητσίθρα. Ελιέφτησα κτές. Όχι, δεν καταλαβαίνω. Δεν έχω ρε Χριστιανά μου τη ψυχή μου, θα πάρεις άμα κατασέδες. Όχι κύριε Τραπάκουλα, όταν λέω ότι θέλουμε μια συνέντευξη, εννοώ ότι θέλω να μιλήσουμε. Καταλάβατε. Πολύ ευχαρίστως. Μπράβο. Τι συνέντευξη θες όμως. Μα αυτό είναι η συνέντευξη. Ποιο. Αυτό που κάνουμε τώρα. Εμείς το κάνουμε τώρα. Βέβαια. Τι κάνουμε τώρα. Μιλάμε. Βέβαια που μιλάς εσύ, μιλάω κι εγώ, άρα μιλάμε και δυο. Μπράβο. Αυτή τη στιγμή λοιπόν σας παίρνω μια συνέντευξη. Από πού την παίρνεις. Από εσάς. Άρα κάνουμε από εκεί μετά παρεξία που είναι συνέντευξη. 40 παραμάνους έχω περάσει. Φράγμα δεν παίρνεις, δεν θέλεις. Κύριε Τραπάκουλα, νομίζω ότι πάλι δεν με καταλάβατε. Μπορεί να καταλάβω μια χαρά του το πας. Στη συνέντευξη δεν δίνεται τίποτα. Τι πιέτε. Όχι βέβαια. Πες το ρε Χριστιανέ μου τότε και με φυσκάς. Κάποιος σας δίνει το λόγο. Κάποιος. Σας δίνει το λόγο. Ποιος. Εγώ. Αυτή τη στιγμή σας τον δίνω. Κι εγώ πρέπει να τον πάρω. Εσαλώς και πρέπει να τον πάρετε κύριε Τραπάκουλα. Άμα θέλω τον παίρνω όμως. Όχι κύριε Τραπάκουλα, όχι άμα θέλετε, πρέπει να τον πάρετε υποχρεωτικά. Υποχρεωτικά. Ώστε να μπορέσουμε να... Υποχρεωτικά. Βέβαια. Γιατί θα με κρατάτε. Όχι κύριε Τραπάκουλα. Και για να μπορώ να σου πάρω κοντά. Α, τι από τα σε παρακαλώ πάρα πολύ να αξίσεις. Και πρέπει να τα ξέρω εγώ αυτά. Μισό λεπτό κύριε. Αυτά είναι το διαόλου πράγματα. Μισό λεπτό, να φωνάξω λίγο το τεχνικό. Τι το έχετε τεχνικό. Σταύρο, ναι, ελάτε σας παρακαλώ λίγο. Κάτσε και μη σπάς το κεφάλι ρε. Σας παρακαλώ. Αφήστε να κάνω τη δουλειά. Τι δουλειά σου. Ελάτε να του βάλετε το μικρόφωνο, σας παρακαλώ. Σε μένα θα το βάλει. Σε εσάς θα το βάλει κύριε Τραπάκουλα. Άμα δεν μου το βάλει δεν γίνει δηλαδή. Αν δεν σας το βάλει δεν θα ακούγεστε. Τι θα μου το βάλει και θα ακούγομαι κιόλας. Ασφαλώς αφού θα μιλάτε. Πότε όταν μου το βάλει. Αφού σας το έχει βάλει ήδη. Ήδη. Τι είναι αυτό το ήδη το υποκριστικό από τα αρχίδι. Σας παρακαλώ. Ρε φύγε από εδώ ρε είσαι ίδιος και φαίνεσαι. Δεν είναι δυνατόν να μην μιλάτε. Να πεις εσύ έμενα ρε χαμένα ήδη. Σας παρακαλώ. Ρίτα αυτό το σκότω να φύγω το ξέρεις αυτό το πράγμα. Σας παρακαλώ λίγο να σας Αυτό που σου λέω εγώ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ήδη. Και αυτή η κυρία σκοτεινά βγει με ξυπνάς τα νεύρα που το είχαμε το μαλλιά από πότε να βγει. Αυτή που γυράει συνέχεια βάρος μου να έρθει. Είναι δυνατόν. Δεν κρύβεται να δει κάνει πως χειροκροτάει έτσι και με κάνει συνέχεια έτσι αυτό. Σας παρακαλώ κύριε Τραπάκουλα, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν θέλω ρε φίλε σκοτεινά να φύγει από το χαμένο. Η κυρία... Ρε κύριε χαμένο. Να, το πρέπει
βλέπετε, Ναι. είναι η επιμελήτρια της εκπομπής. Είναι. Η επιμελήτρια της εκπομπής. Σε βάλω εγώ σε έναν κάτω επιμελήτρια. Θα πεις στο δεσπότ Παναγιώτη. Θα συγκρίσει το μάτι ανάποδα, μονάχα τα σπράζει θα μείνει. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν τη θέλω να σηκωθεί να φύγει αυτό που σου λέω εγώ. Κύριε Τραμπάκουλε, σας παρακαλώ, μην ασχολείστε με το κοινό. Αυτή να σηκωθεί να φύγει, δεν θέλω αυτή. Εσείς πάρτε τον και αργήστε. Δεν μου λέει ρε παλικάρι, με συγχωρείς. Παρακαλώ. Μπορώ να σε κάνω μια ερώτηση. Βεβαίως. Εσύ εντάξει. Όχι, ναι. Εσύ λέω εντάξει. Δεν θα... Του πας στο καρποστάδι. Φτάνουμε κύριε Τραμπάκουλε. Ρε Χριστιανή μου κάνεις που δεν καταλαβαίνεις λέω. Όχι, δεν... Εσύ λέω. Ναι, εγώ. Τι είναι αυτό. Το ξεφλουδείς τα αμύγδαλο. Δεν είναι δυνατόν να... Τι είναι αυτά τα πράγματα. Ρε Ελληνές σου μιλάω, δεν καταλαβαίνεις. Εσύ λέω. Τον καμακώνεις τον κεφτέ, πώς το λένε. Να καμακώσω τον κεφτέ. Ρε Χριστιανή μου εσύ τον παίρνεις. Πείτε έτσι να καταλάβω κύριε Τραμπάκουλε. Εγώ όχι. Εγώ συνήθως τον δίνω. Αυτό δεν είναι το ίδιο πράγμα. Είναι άλλο να το παίρνεις και άλλο να το δίνεις. Έχει μια διαφορά 20-25 πόντους εκεί πέρα. Και να κάνεις έστω, γιατί άμα κάνει κρύο το ψάχνουμε, καταλάβεις. Αλλά να σας πω την αλήθεια κύριε Τραμπάκουλα. Να μας την πεις. Και εμένα όταν με καλούν αλλού, Ναι. πάω και τον παίρνω και εγώ δεν έχω. Και το λες έτσι φορά παρτίδα. Γιατί να μην το πω. Η δουλειά μου είναι αυτό. Δεν είναι κακό, Δεν είναι κακό βέβαια. Αλήθεια λες, Μα, σοβαρά μιλάμε. Δεν μου λες να κάνω μια ερώτηση. Βέβαια. Μπροστά αυτός ο Πασοξής ο κύριος. Ο Μάρης δούλεψε εδώ απάρ. Ο κύριος, δεν είναι ο κύριος τόσο κύριος εκεί. Του χτυπάει το χταπόδι. Αρχίσατε πάλι τα καταλαβαίνετε. Ρε παιδί μου αυτός είναι ο... Ναι, ο κύριος, το βλέπω. Τα παίρνει κόντρα. Μα είναι αξίως. Τον παίρνει ρε Χριστιανέ μου αυτός. Έτσι να καταλάβω κύριε Τραμπάκουλα. Στο συγκεκριμένο κύριο, Ναι. τον έχει πάρει 3 φορές.